Coach, μία βαριά ήττα, 4-1 το τελικό σκορ. Παρά την προσπάθεια της ομάδας που βρεθήκατε απέναντι σε ένα καταπληκτικό τερματοφύλακα σήμερα, είχατε τις στιγμές σας. Δυστυχώς και το 1-0 έτσι όπως ήρθε σίγουρα επηρέασε την εξέλιξη του παιχνιδιού, έτσι δεν είναι? Από τα 4 γκολ που δεχτήκαμε, τα 3 ήταν λάθη. Λοιπόν, εγώ θα ζητήσω ένα ραντεβού με τον πρόεδρο. Δυστυχώς η ομάδα χτίστηκε για πρωταθλητισμό, αλλά μέσα σε 3 εβδομάδες τα γκρεμίσαμε όλα. Ο πρώτος υπεύθυνος είναι ο προπονητής. Εγώ δεν κάνω δημόσιες σχέσεις και σέβομαι τη δουλειά μου και την προσπάθεια που έχω κάνει όλο τον χρόνο. Μην το πάρετε τώρα αυτό και βγάλετε δηλώσεις τύπου ξέρεις τι εννοώ. Απλά θα ζητήσω ένα ραντεβού με τον πρόεδρο αύριο για να συζητήσουμε κάποια πράγματα τα οποία αφορούν σίγουρα το μέλλον το δικό μου στην ομάδα των Δειλινών και το πώς θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε τα υπόλοιπα 4 μάτς πρωταθλήματος και ένα κυπέλλου που έχουμε, αν θα συνεργαστούμε, διότι θεωρώ ότι πρέπει οι προπονητές να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Τι να κάνουμε, εμείς μερικοί δεν είμαστε σαν μερικούς άλλους οι οποίοι περνάνε καλά. Εμείς δυστυχώς, και φταίω εγώ σε αυτό, χτίσαμε γύρω από το όνομά μου ότι ντε και καλά εγώ είμαι υποχρεωμένος όπου πάω να διεκδικώ το πρωτάθλημα ή την άνοδο, και αυτό το πράγμα έχει και τις επιπτώσεις του. Έχει και τα ρίσκα του, έχει και τους χτύπους του, έχει και τους πόνους του. Κάναμε 3 ήττες, δεχτήκαμε αρκετά γκολ, δεν μπορέσαμε να βρούμε ρυθμό σε κανένα παιχνίδι. Πάνω εκεί που δεχόμαστε ένα θαυμάσιο γκολ, το 3-0, γιατί τα 2 πρώτα, ξαναλέω, έγιναν από λάθη, και κάνουμε το 3-1 επί τόπου, και πάνω εκεί που πάμε να μπούμε στο παιχνίδι δεχόμαστε πάλι 4ο γκολ και είμαστε πλέον εκτός παιχνιδιού. Προσπαθήσαμε στο τέλος, έχεις δίκιο, πέσαμε σε ένα πάρα πολύ καλό τερματοφύλακα, λες και είχε μαγνήτη τα χέρια του και η μπάλα πήγαινε απάνω του, αλλά ξαναλέω, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι πρέπει οι προπονητές να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας και να μην περνάμε μόνο καλά και να έχουμε απαιτήσεις, να έχουμε και υποχρεώσεις. Όταν λοιπόν κάτι δεν σου πάει καλά, ο πρώτος υπεύθυνος είσαι εσύ. Εύχομαι να γίνει μια κουβέντα με τον πρόεδρο σε καλό επίπεδο για το καλό της ομάδας. Δεν θεωρώ ότι η ομάδα δεν μπορεί να διεκδικήσει την άνοδο, αλλά νομίζω ότι μέσα σε 3 εβδομάδες έχουμε χάσει τον έλεγχο. Σίγουρα, όπως είπες και εσύ, δεν ξέρω αν έχει χαθεί ο έλεγχος, αλλά ένα αντεφορμάρισμα το περνάει η ομάδα. Από σήμερα όμως και μετά υπάρχει και το παιχνίδι του κυπέλλου. Σίγουρα είπες και εσύ θες να αναλάβεις τις ευθύνες σου, τις οποίες καλώς ή κακώς υπάρχουν, όπως και σε παίκτες, όπως και σε σένα, όπως και σε όλο το σωματείο. Αλλά τι ακολουθεί, γιατί ακολουθεί ένα παιχνίδι που μπορεί να δώσει μια τεράστια πρόκριση στα δειλινά, γιατί μιλάμε για κάτι που έχει γίνει πρώτη φορά στην ιστορία του σωματείου. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εμείς σε 3 εβδομάδες αυτοκτονήσαμε. Έτσι. Ο βασικός υπεύθυνος είναι ο προπονητής. Ο προπονητής είναι ένας, οι ποδοσφαιριστές είναι 23. Είναι το ρόστερ της ομάδας. Εσύ είσαι σαν προπονητής ο αρχιτέκτον, εσύ έδωσες ό,τι έδωσες. Ίσως και εγώ δεν το διαχειρίστηκα καλά. Δεν ξέρω αν έχω κάνει λάθη. Ειλικρινά σου μιλάω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω και τι λάθη μπορεί να έχω κάνει. Κοίταξε, σε αυτή τη χώρα, φταίνε όλοι οι προπονητές. Εντάξει, από εκεί και πέρα τώρα ο καθένας παίρνει τις αποφάσεις του για το καλό το δικό του και της δουλειάς που κάνει. Απλά ξαναλέω ότι δεν είμαστε όλοι οι προπονητές το ίδιο. Δηλαδή κάποιοι είμαστε, φαίνεται, από ό,τι φαίνεται, καταδικασμένοι να έχουμε αυτό το ρόλο. Σε ένα γήπεδο αρκετά φανατισμένο το κοινό. Τι να κάνω τώρα δηλώσεις να πω για μένα τι έχει γίνει εδώ. Εγώ προσωπικά δεν απευθύνθηκα ποτέ σε κανέναν. Μου τα λες, σου τα λέω. Αυτή είναι η διαφορά μας. Τώρα άμα είναι να μου τα λένε και να κατεβάζω το κεφάλι, εντάξει. Δεν έχω γεννηθεί έτσι. Αυτή τη διαφορά έχω εγώ. Τέλος πάντων, όλα καλά. Συγχαρητήρια στο Μάτρο Καλοχωρίου.
πήρε τη ρεβάνς. Τα παιδιά παίξαν πολύ παθιασμένα. Ο κόσμος ήταν δίπλα τους. Όλα καλά.